πάση τη σώσης αυτού. Δεύτε πάντα τα έθνη, πρώτε του φρικτού, πιστηρίου την δύναμην. Χριστός γαρ ο σωτήριμον, ο εν αρχή λόγος, εσταυρωθη δι' μας και κονετάφη, και ανέστη εκ νεκρών, του σώσε τα σύμπαντα, αυτόν προσκυνήσομεν. Ενείτε τον Θεόν εν της Αγίας αυτού, ενείτε αυτόν εν στερεώματι της δυνάμεως αυτού. Πληγήσαν το πάντα τα θαυμασία, οι φύλακες σου, Κύριε, αλλά το συνεδρίον της ματαιότητος πληρώσαν δώρον την δεξιάν αυτών, κρύπτην ενόμιζον την Ανάστασήν σου, ειν ο κόσμος δοξάζει ελέησον ημάς. Ενείτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού. Χαρά στα πάντα πεπληρώτε της Αναστάσεως, την πήραν ηλιφώτα, Μαρία γάρη Μαγδαλήνη, επί το μνήμα ήλθεν, εύρεν άγγελον, επί των λίθων καθημένων, τη σήμα της εξαστράπτοντα και λέγοντα, «Ειζητείτε τον ζώντα μετά των νεκρών». Ούκε στην όδε αλλαγήγερτε, καθώς είπε προάγων εν τη Γαλιλαία.